Σημερινός φιλοξενούμενος στον κύκλο αυτό των προεκλογικών συνεντεύξεων, κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος Χρήστος Κουγιουμτζής, επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης για τον Δήμο Σουφλίου και υποψήφιος δήμαρχος Σουφλίου. Κύριε Κουγιουμτζή, καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Θέλω πρώτα να παρατηρήσω ότι είστε της νεότερης γενιάς που αναλαμβάνει τα ενία της Λαϊκής Συσπήρωσης στο Σουφλί. Δεν είναι η πρώτη φορά επίσης που είστε υποψήφιος. Σε κάθε περίπτωση θέλετε να μας συστηθείτε. Ναι, φυσικά. Είναι η τέταρτη φορά που είμαι υποψήφιος στα δημοτικά. Είναι η πρώτη φορά που έχω την τιμή και την ευθύνη να είμαι επικεφαλής της παράταξης της Λαϊκής Συσπήρωσης για το Δήμο Σουφλίου. Ο προηγούμενος επικεφαλής, ο Μιδάλκος ο Παναγιώτης, έχει περάσει πλέον στο ψηφοδέλτιο της Περιφέρειας. Ήμουν 2 φορές υποψήφιος με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος στις βουλευτικές εκλογές που περάσανε, τον Μάιο και τον Ιούνιο, οπότε φέτος από εκλογικές μάχες δεν έχω κάποιο παράπονο. Από εμπειρία δηλαδή υπάρχει. Ναι, έτσι. Κύριε Κουγιουμτζή, θα μπω κατευθείαν σε αυτό που είναι κυρίαρχο, εκ των πραγμάτων έγινε κυρίαρχο, δημοτικές εκλογές στο Δήμο Σουφλίου, σε έναν Δήμο που έχει πληγεί βαρύτατα από τη φωτιά. Αυτό να υποθέσω ότι συμμερίζεστε την άποψη πως διαφοροποιεί το σκηνικό, διαφοροποιεί την προεκλογική ατζέντα. Οποιαδήποτε συζήτηση για ανάπτυξη πάει πίσω, πλέον εκείνο που προηγείται είναι οι αποκαταστάσεις. Είναι όντως έτσι? Κοιτάξτε, να ξεκινήσω κάπως διαφορετικά. Να ξεκαθαρίσω ότι ούτε ακομμάτιστος είμαι, έτσι, προφανώς, αυτά που είπαμε πριν λίγο. Ούτε ανεξάρτητος. Είμαι μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος, το οποίο Κομμουνιστικό Κόμμα με τους υποψηφίους του στη Λαϊκή Συσπήρωση για την Περιφέρεια και στους Δήμους λειτουργεί ως τριάδα ομοούσια και αδιέρετη. Έτσι. Ωραία, μέχρι εδώ. Από εκεί και πέρα. Επισκεπτόμαστε τακτικά και τα πυροσβεστικά κλιμάκια και τα δασαρχεία της περιοχής μας. Έχουμε καταγράψει τις ελλείψεις. Έχουμε κρούσει τον κόνδωνα του κινδύνου πολλές φορές και πριν την περσινή πυρκαγιά. Έτσι. Ναι. Λέμε ότι είναι κεντρικές οι επιλογές του να μην στηρίζονται και οι Δήμοι και οι Περιφέρειες για να είναι πιο αποτελεσματικές, όπως και η πυροσβεστική υπηρεσία. Έχει καταργηθεί η δασική υπηρεσία εδώ και 30 χρόνια περίπου. Έτσι. Και ο λαός της περιοχής μας πληρώνει με τραγικό τρόπο μία ακόμη φορά αυτές τις συνέπειες. Η περσινή πυρκαγιά δεν έβαλε μυαλό σε κανέναν. Συνεχίζουν να βλέπουν τα έργα αντιπλημμυρικής και αντιπυρικής θωράκισης για την περιοχή μας και για όλη τη χώρα σαν κόστος και όφελος. Και στην πλειοψηφία τους αυτά τα έργα δεν κρίνονται επιλέξιμα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι πόροι που δίνει το ελληνικό κράτος είναι ελάχιστοι και ζούμε φέτος, χάθηκε κόσμος, χάθηκαν περιουσίες, έτσι, τραγική κατάσταση. Χάθηκε ένα ολόκληρο δάσος, κύριε Κουγιουμτζή, να με συγχωρήσετε. Βεβαίως, χάθηκε ένα δάσος, χάθηκε το περιβάλλον πάει πίσω, ένα δάσος το οποίο αποτελεί σταυροδρόμι για πουλιά σε 3 υπήρους, έτσι, που ήταν και επισκέψιμο ως τουριστική ατραξιόν για το νομό μας. Χάθηκαν πάρα πολλά. Χάθηκαν μελίσια, ζώα. Αυτά τώρα πρέπει από την αρχή να βρεθεί κόσμος, να βρεθεί κρατική στήριξη καταρχάς και να πληρώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση με δικά της κονδύλια για να αντικατασταθούν. Αλλιώς ο νομός θα μαραζώσει, θα είναι το τηλεοπτικό χτύπημα, ιδιαίτερα για το κέντρο του νομού μας. Συνεπώς καταλαβαίνω ότι εσείς διαπιστώνετε ελλείψεις, κενά και καταλογίζετε και συγκεκριμένες ευθύνες για όσα συνέβησαν. Βεβαίως. Ας πούμε, μιλάμε για την κλιματική αλλαγή, η οποία είναι υπαρκτή. Έτσι. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Τα 4.500 κενά σε θέσεις πυροσβεστών δεν τα δημιούργησε η κλιματική αλλαγή. Ούτε τα 2.000 κενά σε θέση δασοπόνων. Αυτά δημιουργήθηκαν από επιλογές της κεντρικής διοίκησης και λιγότερο στην επίπεδο περιφέρειας και δήμων. Υπάρχουν υδροφόρες σε επίπεδο περιφέρειας ή δήμων? Όχι. Μόνο εργολάβοι. Όχι μόνο στην περιφέρεια και στο δήμο το δικό μας. Πανελλαδικά μιλάω. Είναι θέμα σχεδιασμού και πόρων. Αυτές είναι ευθύνες και στην κεντρική διοίκηση και λιγότερο στην τοπική διοίκηση. Κύριε Κουγιουμτζή, τι διαφορετικό προτάσει όμως τελικά η Λαϊκή Συσπήρωση από όσα έχουν ακουστεί, συνολικά έχουν ακουστεί ως αναγκαία που πρέπει να γίνουν ή που δεν έγιναν και κακώς καθυστέρησαν ή κακώς δεν σχεδιάστηκαν για την επόμενη μέρα, συγκεκριμένα για τον Δήμο Σουφλίου? Συγκεκριμένα για το Δήμο Σουφλίου καλούμε το λαό της περιοχής, όπως το είχαμε κάνει και στις βουλευτικές εκλογές και όποια αφορμή μας δίνονταν, να βγει μπροστά και να σφραγίσει αυτό στις εξελίξεις.
Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Για να διεκδικήσουμε, παράδειγμα, προσλήψεις στην πυροσβεστική ή αποκατάσταση των ζημιών που έπαθαν το δάσος, οι αγρότες της περιοχής ή οι κάτοικοι της περιοχής, μόνο με διεκδίκηση. Αυτό είναι η βασική μας διαφοροποίηση σε σχέση με τους άλλους συνδυασμούς, είναι αυτή. Θέλουμε να κινητοποιήσουμε το λαϊκό παράγοντα. Ο κύριος Δήμαρχος μίλησε με τον Πρωθυπουργό, του εξέδεσε τα προβλήματα, θαυμάσια. Από εκεί και πέρα όμως, αν ο κόσμος δεν κινητοποιηθεί, σας εγγυώμαι ότι δεν θα γίνει τίποτα ή θα γίνουν πολύ λίγα πράγματα. Θεωρείτε ότι η Δημοτική Αρχή δεν διεκδίκησε στεναρά κάποια πράγματα? Σας ξαναλέω, σε επίπεδο κορυφής, κατέγραψε τις ζημιές, τα προβλήματα που υπήρχαν, έδωσε μια έκθεση στον Πρωθυπουργό και στο γραφείο του και από εκεί και πέρα, αν δεν κινητοποιήσει τον κόσμο ή οποιαδήποτε δημοτική αρχή, έτσι, δεν πρόκειται να υπάρχουν αποτελέσματα. Αυτό λέω. Από την άλλη, βέβαια, ξέρετε τι θα σας πει κάποιος σε μια τέτοια συνθήκη γενικότερη, σε ένα τέτοιο γενικότερο πλαίσιο. Μπορεί τελικά ένας Δήμος να διαχειριστεί την κατάσταση με δικές του αποφάσεις, με δικές του δυνάμεις, με δικές του πρωτοβουλίες και σχεδιασμό, ή τελικά εκτελεί μόνο μέσα στα όρια αυτών που θα του δώσουν? Κοιτάξτε, ένας Δήμος σε καμία περίπτωση με τους πόρους που δεν διαθέτει από την κεντρική διοίκηση, έτσι, γνωρίζει ο κόσμος ή θα έπρεπε να γνωρίζει ότι δεν αποδίδονται από την κεντρική εξουσία οι αυτοτελείς πόροι. Η κεντρική αυτοτελής πόρη, για να μπορέσει ο Δήμος, ας πούμε, του Σουφλίου να διαχειριστεί μια κατάσταση. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι κεντρικό το πολιτικό ζήτημα, γι' αυτό η λαϊκή συσπήρωση και στο Δήμο Σουφλίου και σε επίπεδο περιφέρειας και σαν κόμμα και σαν ευρωκοινοβουλευτική ομάδα, γιατί καταθέσαμε προχτές επερώτηση για την αποκατάσταση των ζημιών από την πυρκαγιά, γι' αυτό το αναφέρω. Είμαστε πιο αποτελεσματικοί επειδή είμαστε μια αλυσίδα. Αυτό θέλουμε να δει και ο κόσμος. Αυτή είναι η διαφορά μας με τα άλλα δύο ψηφοδέλτια του Δήμου. Εάν υποθέσουμε ότι το κομμάτι της αποκατάστασης όλης αυτής της ζημιάς που έχει γίνει προχωρήσει ως έναν βαθμό, ή εν πάση περιπτώσει μπει το νερό στο αυλάκι, αναπτυξιακή προοπτική, πώς την ορίζει η λαϊκή συσπήρωση, πώς την ορίζετε εσείς, κύριε Κουγιουμτζή, τι πρέπει να προτάξει ο Δήμος Σουφλίου για να έχει αναπτυξιακό ορίζοντα? Οι δυνατότητες για ένα Δήμο όπως είναι ο Δήμος Σουφλίου, κακά τα ψέματα τώρα, δεν είναι και πολύ μεγάλες. Να λειτουργήσει δηλαδή αυτοτελώς πέρα από την υπόλοιπη χώρα. Δεν είναι δηλαδή ότι βλέπουμε κάποια ανάπτυξη στους υπολείπους Δήμους της χώρας και ο Δήμος Σουφλίου έχει μείνει πιο πίσω. Και έργα θα πάρθουν και έργα έχουν γίνει και θα συνεχίσουν να γίνονται. Όταν μιλάμε για ανάπτυξη μιας περιοχής όμως, όπως είναι στο νομό Εύρου του Δήμου Σουφλίου, μιλάμε για την ανάπτυξη αγροτικής παραγωγής και εκεί δίπλα να υπάρχει βιοτεχνία η οποία θα στηρίζεται στην παραγωγή του νομού μας και του Δήμου μας. Αυτά τα πράγματα έχουν μείνει πίσω, γιατί οι πολιτικές κοινές αγροτικές πολιτικές έχουν αδειάσει το νομό μας, τα χωράφια είναι πλέον σε πολύ λίγα άτομα και αυτό είναι το κύριο. Ότι δεν υπάρχει μέσα στα πλαίσια της πολιτικής που ακολουθείται και από την κεντρική διοίκηση και από την τοπική διοίκηση, δεν υπάρχει μέλλον για την περιοχή μας δυστυχώς. Προσπάθειες θα γίνονται, κάποια έργα θα γίνονται, κάποιες μικρές νίκες ίσως και να επιτυχάνονται. Στο τέλος της ημέρας ο κόσμος θα εγκαταλείψει ακόμα με μεγαλύτερο ρυθμό το νομό Εύρου. Επειδή θεωρείτε ότι το μοντέλο ανάπτυξης είναι στρεβλό? Ναι, δεν είναι στρεβλό. Είναι μια πολιτική η οποία εξυπηρετεί τις ανάγκες των λίγων. Δεν είναι όλοι οι Έλληνες σε κακή οικονομική κατάσταση, θα το πω έτσι. Υπάρχουν και βιοφοπλιστές, υπάρχουν και βιομήχανοι οι οποίοι μέσα από τις πολιτικές που ακολουθούν θησαυρίζουν. Ο λαός είναι αυτός που υποφέρει συνολικά, ανεξαρτήτως του τι ψηφίζει. Η περιοχή του Σουφλίου, κύριε Κουγιουμτζή, αντιμετωπίζει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο έχει να κάνει με την πληθυσμιακή συρρίκνωση. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει και το βόρειο κομμάτι του νομού, είναι η αλήθεια. Και έχω την εντύπωση ότι είναι από τα ζητήματα που προεκλογικά πολλοί υποψήφοι το θίγουν, κάνοντας κριτική στις παρούσες δημοτικές αρχές ότι δεν έκαναν τίποτα για να συγκρατήσουν τον πληθυσμό τους κλπ. Εσείς θεωρείτε ότι έχουν μερίδιο ή έχει τέλος πάντων στην περίπτωση του Δήμου Σουφλίου, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, υπάρχει μερίδιο ευθύνης στις δημοτικές αρχές, είτε την παρούσα είτε τις προηγούμενες, που η κατάσταση έφτασε εδώ, σε αυτή την εγκατάλειψη και τη σταδιακή ερήμωση της περιοχής? Ναι, μπορούσαν να κάνουν περισσότερα πράγματα? Κοιτάξτε, στο σύστημα που ζούμε, η τοπική αυτοδιοίκηση από τη φύση της είναι ένας μηχανισμός που προωθεί τις αντιλαϊκές πολιτικές της κεντρικής διοίκησης. Αυτό προσπαθούμε να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει. Οι προηγούμενες διοικήσεις δεν ήταν ούτε κακοί άνθρωποι ούτε απατεώνες. Ήταν άνθρωποι που ήταν υπέρ της εφαρμοζόμενης πολιτικής, η οποία άδειασε τα χωριά μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο λαός της περιοχής μας τον καλούμε μία ακόμη φορά
να αντισταθεί ενάντια σε αυτές τις πολιτικές. Θεωρείτε ότι είναι αργά για να αναστραφεί αυτό? Εντάξει, αν θεωρούσα ότι είναι αργά, δεν νομίζω ότι θα ήμουν υποψήφιος ή οτιδήποτε τέτοιο. Ποτέ δεν είναι αργά. Η ελπίδα πάντα υπάρχει και για μας η ελπίδα είναι στους αγώνες. Στους αγώνες που πρέπει ο λαός να βάλει την υπογραφή του στις εξελίξεις που έρχονται και οι οποίες πραγματικά δεν φαίνεται να είναι καθόλου ευχάριστες ούτε σε ελληνικό ούτε σε διεθνές επίπεδο. Η ελπίδα βρίσκεται στους αγώνες. Αυτό, αν καταλαβαίνω, είναι το κεντρικό σύνθημα που, όπως είπατε και από την αρχή, είναι για το σύνολο των συνδυασμών της λαϊκής συσπήρωσης, είτε αφορούν τους Δήμους είτε αφορούν την περιφέρεια. Έτσι ακριβώς. Θέλουμε να κινητοποιήσουμε το λαό. Αυτό είναι το κλειδί. Να τον ενημερώσουμε, να του εξηγήσουμε τις θέσεις μας, να ακούσουμε το λαό όπως το κάνουμε καθημερινά. Δεν περιμένουμε προφανώς την προεκλογική εκστρατεία ή την προεκλογική περίοδο. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε και να μας μαθαίνει ο λαός συνεχώς για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε στους αγώνες που πρέπει να έρθουν στο άμεσο μέλλον. Σας ακούει ο λαός σε αυτά που εσείς λέτε, κύριε Κουγιουμτζή? Ναι, θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό, ανεξαρτήτως το τι καταλήγει στο τέλος στην κάλπη, θεωρώ ότι ο λαός μας ακούει και μας εμπιστεύεται. Μας γνωρίζει, δεν έχουμε πέσει από τον ουρανό, εδώ μέσα κινούμαστε, οπότε ναι, μας ακούει, μας συμβουλεύει, μας εξηγεί πού διαφωνεί, του εξηγούμε καλύτερα τις θέσεις μας και πού μπορούμε να γίνουμε εμείς καλύτεροι. Έτσι είναι αμφίδρομη η σχέση ανάμεσα σε εμάς και στο λαό. Το να παλέψει κανείς είναι το επόμενο βήμα και εκεί είναι ίσως και το στίχημα για μας να τους παρακινήσουμε, ας πούμε, με εκδηλώσεις, όπως είχαμε κάνει παράδειγμα 2 εκδηλώσεις για το περιβάλλον πριν την δεύτερη φωτιά. Έτσι, τους καλούμε. Είναι και ευθύνη του κόσμου να μας ακολουθήσει. Είναι και από τις δύο πλευρές η ευθύνη υπάρχει. Επειδή λοιπόν μιλάμε για τον κόσμο, κύριε Κουγιουμτζή, και επειδή ολοκληρώνεται λίγο και ο χρόνος που έχουμε στη διάθεσή μας για αυτή την συνομιλία που έχουμε σήμερα, για να προβάλλουμε την υποψηφιότητά σας, για το κλείσιμο αυτό θα σας ζητούσα. Τι λέτε στον λαό? Σε λιγότερο από 1 μήνα θα προσέλθει στην κάλπη. Με ποια επιχειρήματα θέλετε μάλλον να τον πείσετε να επιλέξει τελικά το ψηφοδέλτιο της λαϊκής συσπήρωσης του Δήμου Σουφλίου? Του λέμε ότι επειδή δεν έχουμε πέσει από τον ουρανό και επειδή υπήρχαν τα παλιότερα χρόνια κινητοποιήσεις, κυρίως στον αγροτικό τομέα, έτσι, στις οποίες τα μέλη του κόμματος ή οι αιρετοί της λαϊκής συσπήρωσης ήταν μπροστά. Για κάποιο λόγο όλα αυτά σταμάτησαν, κυρίως λόγω της... Ο κόσμος κάπου βαρέθηκε, κάπου σταμάτησε να πιστεύει. Ο κόσμος πρέπει να πιστέψει στον εαυτό του. Πρέπει να πιστέψει ότι με τη συμμετοχή του μπορεί να αλλάξει το κλίμα, να σταματήσει αυτή η μυρολατρεία και αυτό το έλα εντάξει θα περάσει, ή επειδή είναι το τοπικό θα ψηφίσω, ξέρετε, τον ξάδερφο και το φίλο. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Ναι. Αυτό πρέπει να το ξεπεράσουμε και να δούμε καθαρά τα πολιτικά ζητήματα. Εμείς επί προσωπικού δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κάποιον από τους υπόλοιπους υποψηφίους. Είμαστε φίλοι, γνωριζόμαστε δεκαετίες ολόκληρες, κινούμαστε στο ίδιο περιβάλλον. Είναι καθαρά πολιτικές οι διαφορές. Η δικιά μας πρόταση είναι ο κόσμος να βγει μπροστά και να διεκδικήσει, όπως παράδειγμα αναφέρατε για τις καταστροφικές φωτιές, έργα που να επαναφέρουν την κατάσταση όσο γίνεται στο πρώτερο κομμάτι, όπως υπήρχε το δάσος, να αποζημιωθούν πλήρως αυτοί που έπαθαν ζημιές, για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε να ζήσουμε καταρχάς στον τόπο μας και να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε το αύριο με περισσότερη αισιοδοξία. Κύριε Κουγιουμτζή, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε εσείς κάτι τελευταίο, κάτι μικρό τελευταίο. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για την επικοινωνία που είχαμε. Και εγώ να σας ευχαριστήσω για την προβολή και την συνέντευξη, για την πρόσκληση σας. Να είστε καλά, κύριε Κουγιουμτζή.